Είναι εθνική ανάγκη πια να βγούμε μπροστά κάποιοι άνθρωποι που πρώτα θέλουμε, δεύτερον μπορούμε, τρίτον ο κόσμος βέβαια θα κρίνει κατά πόσο είμαστε άξιοι να το κάνουμε, να βγούμε μπροστά και να διεκδικήσουμε κι εμείς ένα κομμάτι στη διαχείριση των κοινών υποθέσεων. Γιατί βλέπουμε ότι μέχρι τώρα τα δύο μεγάλα κόμματα, που τώρα βέβαια όταν ανοίξει η κάλπη δεν ξέρω πόσο μεγάλα θα είναι πια, κύριε Γλύκο, μας έφτασαν σε ένα σημείο που πραγματικά μας στερούν την ελπίδα. Και εσείς το ξέρετε πάρα πολύ καλά, γιατί μαζί δουλεύουμε από το 2000, ότι εγώ είμαι 35 χρονών και όταν φτάνεις σε ένα σημείο σε 35 σου, όταν έχεις και τις γνώσεις και την εμπειρία και βλέπεις μπροστά ένα αβέβαιο μέλλον, το μόνο που μπορείς να κάνεις είναι να πάρεις κι εσύ στο βαθμό που σου αναλογεί την κατάσταση στα χέρια σου και να πεις ναι, θα εκτεθώ δημόσια, θα παλέψω για τον τόπο μου, θα παλέψω για τη χώρα μου, με τις δικές μου δυνάμεις, όποιες και αν είναι αυτές. Έτσι λοιπόν πήρα την απόφαση. Λοιπόν, υποψήφια με το ποτάμι. Ναι. Η αλήθεια είναι ότι εντάξει, δεν προέρχεσαι από αυτό, καινούριος είναι ο χώρος, έτσι. Τι ακριβώς είναι το ποτάμι, ποιες είναι οι θέσεις του εν ολίγης, έτσι, για να μπορέσει να καταλάβει και ο κόσμος. Ναι, είναι ένα καινούριο κίνημα. Έχει προκύψει από τις προηγούμενες ευρωεκλογές, όπου και για πρώτη φορά είχε πάει πάρα πολύ καλά. Είναι ένα κίνημα που στηρίζεται πολύ στον εθελοντισμό, σε νέους ανθρώπους. Ένα κίνημα που βέβαια δεν παραγνωρίζει και δεν παραγωνίζει τους παλιούς, αλλά έχει γίνει και μια αυστηρή επιλογή για το πώς θα στελεχωθούν τα ψηφοδέλτια. Όπως είπε και ο αρχηγός μας, ο Σταύρος ο Θεοδωράκης, ζήτησαν παλιά στελέχη άλλων κομμάτων να συμπεριληφθούν στο ψηφοδέλτιο και δεν τους δέχτηκε. Είναι κάτι καινούριο, δεν διαπραγματευόμαστε φυσικά την ευρωπαϊκή πορεία της χώρας. Είναι μια εναλλακτική λύση, θα λέγα εγώ, μια νέα πρόταση που πιστεύω ότι θα στηριχτεί. Έτσι βλέπω τουλάχιστον από τον κόσμο. Είναι μια νέα πρόταση στελεχωμένη από ανθρώπους οι οποίοι έχουν αυτό το σαράκι του να βοηθήσουν και του να πάνε λίγο παραπάνω τα πράγματα στον τόπο τους. Εγώ έτσι το βλέπω ή τουλάχιστον από αυτή την αφετηρία ξεκινώ. Ναι. Νομίζω ότι αυτή είναι και η πεμπτουσία της πολιτικής, κύριε Γλυκό. Ειδικά στις συνθήκες αυτές πια, τις κοινωνικές που ισχύουν. Δηλαδή δεν μπορεί ο πολιτικός να είναι περιχαρακωμένος, περιφρουρημένος, να ζει σε άλλο κόσμο. Σε γυάλινο κόσμο. Ακριβώς. Να σας πω κάτι. Εγώ βλέπω από τον εαυτό μου. Λοιπόν, μιλάμε την ίδια γλώσσα, έχουμε τις ίδιες αγωνίες. Είμαι ένας άνθρωπος που το ξέρει ο κόσμος, που έχω βρεθεί σε όλες τις ανάγκες και στα προβλήματα της Χαλκιδικής, με πλημμύρες, με φωτιές, με ανθρώπους που υποφέρουν, οτιδήποτε τέλος πάντων, συλλαλητήρια και αυτά. Δηλαδή, δεν μπορείς να φύγεις μακριά από τους συνανθρώπους σου. Αυτοί είναι οι άνθρωποι που θα σου δώσουν την πληροφορία, αυτοί είναι οι άνθρωποι που θα σου δώσουν ένα ερέθισμα, αυτοί είναι οι άνθρωποι που θα ακούσεις τη γνώμη τους. Ο πολιτικός παλαιάς κοπής, ο κομματάρχης, αυτό το μοντέλο έχει ξεπεραστεί. Και γι' αυτό και εμείς, και εγώ αν θέλετε σε αυτή την ηλικία που είμαι, πήρα αυτή την απόφαση, γιατί πλέον βαρεθήκαμε να βλέπουμε τους ανθρώπους που είναι μακριά από εμάς, ένα σκαλί ψηλότερα, που να μην μπορείς να τον βρεις, να μην μπορείς να του μιλήσεις, να μην είναι πουθενά. Είναι ευκαιρία, πιστεύει, για το ποτάμι να καθιερωθεί στην ελληνική πολιτική σκηνή? Ναι, το πιστεύω. Το πιστεύω ότι είναι ευκαιρία. Πολλά κόμματα που έγιναν μεγάλα ξεκίνησαν από μικρά, έτσι. Λοιπόν, είναι μια ευκαιρία, αλλά δεν είναι το θέμα της ευκαιρίας με την έννοια του ευκαιριακού. Σε ποιο χώρο ανήκει? Κεντρό, κέντρο αριστερό, κέντρο δεξιό? Κέντρο. Απολύτως. Αν πούμε ότι η άκρα δεξιά είναι στο 1 και η άκρα αριστερά στο 10, εμείς είμαστε στο 5. Και φυσικά το στελεχώνουμε άνθρωποι που προηγούμενα ανήκαμε σε διάφορες, έτσι, είχαμε μια ιδεολογία. Από εκεί και πέρα, νομίζω ότι δεν είναι το θέμα της ευκαιρίας, κύριε Γλύκο, καιροσκοπικά. Δηλαδή, εμείς δεν σκεφτόμαστε καιροσκοπικά να πούμε ότι τώρα είναι ευκαιρία για να εδραιώσουμε το ποτάμι. Μα τώρα η κοινωνία θέλει κάτι άλλο. Και η κοινωνία το βροντοφωνάζει σε κάθε τόνο ότι θέλει κάτι άλλο. Όταν σταματάς πια να έχεις στη φαρέτρα σου να δείξεις μετά λύσεις, πιστεύω, κύριε Γλύκο, καταφεύγεις στους εκφοβισμούς και καταφεύγεις στις παροχολογίες. Το πάνω είναι να προτείνεις λύσεις ή τέλος πάντων να είσαι εκείνη η δύναμη που να εγγυάται την πολιτική σταθερότητα. Και κατά ψέματα, οι πολίτες αυτή την εποχή δεν ήθελαν εκλογές. Λοιπόν, η εξαγγελία των εκλογών βρήκε μια κοινωνία σε σοκ. Λοιπόν, παρόλα αυτά οι πολίτες είπαν θα πάμε, θα κάνουμε εκλογές. Δεν γίνεται, αφού έπρεπε να γίνει από το Σύνταγμα. Λοιπόν,
Όταν στον πολίτη λοιπόν δεν έχεις να προτείνεις κάτι και τον βλέπεις ότι είναι σε σοκ, αρχίζεις να τον φοβίζεις. Γιατί το σοκ μόνο με ένα μεγαλύτερο σοκ μπορεί να αποδώσει. Σε φοβίζει, σε προβληματίζει το αποτέλεσμα των εκλογών? Όχι. Και το λέω αυτό γιατί πολλοί λένε ότι άμα έρθει ο ΣΥΡΙΖΑ θα έχουμε Brexit, άμα μείνει η Νέα Δημοκρατία δεν θα έχουμε τίποτα και ούτω καθεξής. Κύριε Γλύκο, τι να με φοβήσει περισσότερο από ένα πολίτη, και σας το λέω και από τη θέση με την οποία με κατέταξαν τιμητικά οι συνδημότες μου στο Δήμο της Κασάνδρας, τι να με φοβήσει περισσότερο από ένα πολίτη που έρχεται και μου λέει «Μαρία, μου έκοψαν το ρεύμα». Τι να με φοβήσει περισσότερο? Ή μου λέει, έρχεται μάνα και μου λέει «Μαρία, σε παρακαλώ, βρες δουλειά για τα παιδιά μου». Λαού δεν πρέπει να πάνε στράφη. Αλλά σας λέω ότι δεν φοβάμαι, γιατί αυτά που με φόβησαν τα είδα όλα. Τι να φοβηθείς για το μέλλον αυτής της χώρας, μόνο να χτίσουμε πρέπει. Αν πάει τρίτη εντολή στη Χρυσή Αυγή, σε φοβίζει? Ούτε αυτό με φοβίζει. Τα άκρα βέβαια, σας είπα και νωρίτερα και σας απάντησα, ότι τα άκρα καλύπτουν κάθε λογής έγκλημα. Ό,τι άκρο και αν είναι αυτό. Αλλά δεν μπορώ να πω ότι με φοβίζει. Με προβληματίζει όμως. Θα με προβληματίσει βαθιά για το πώς κάποιοι Έλληνες αντιμετωπίζουν μια κατάσταση και ακόμη περισσότερο για το πόσο κακό έκαναν οι διαχειριστές μέχρι τώρα της εξουσίας στον ελληνικό λαό. Γιατί ο ελληνικός λαός δεν είναι ένας λαός των άκρων. Τα πλήρωσε τα άκρα κάποτε στον εμφύλιο και από τότε έμαθε. Αλλά είναι ένας λαός ο οποίος πια τον έχεις βάλει στην πρέσα. Αν με είχατε απέναντι και θέλατε την ψήφο μου, τι θα λέγατε, τι θα μου λέγατε? Εγώ θα σας έλεγα, τώρα εδώ θα σου μιλήσω στον Νικό. Θα σου έλεγα, Κώστα, έτσι, όπως θα έλεγα σε όλους τους χαλκιδικιώτες, γιατί λίγο πολύ 15 χρόνια κάθε μέρα στο πεζοδρόμιο της Χαλκιδικής και στους δρόμους όλους τους ξέρω και με ξέρουν με έναν τρόπο. Θα σου έλεγα, Κώστα, με ξέρεις τι αγώνα έχω δώσει από το 2000 μέχρι τώρα 15 χρόνια. Προέρχομαι από μια πολύ μεσοαστή οικογένεια, ούτε από τζάκι, ούτε έχουμε λεφτά. Λοιπόν, βλέπεις έναν άνθρωπο που έχει παλέψει, έχει σπουδάσει, έχει παλέψει για το ψωμί του. Δεν είναι ένα άτομο που καθόταν και του ερχόταν όλα έτοιμα. Ξέρεις ότι δεν σε πρόδωσα ποτέ, ότι πάντα σου είπα την αλήθεια μέσα από τα κανάλια που δούλευα, με κίνδυνο πολλές φορές. Και αν δεν εμπιστεύεσαι έναν άνθρωπο 35 χρονών, τότε και πάλι καλή καρδιά. Αλλά εγώ αυτό έχω να πω στους χαλκιδικιώτες, ότι μπορούν να με εμπιστευτούν, ξέρουν ότι πολύ έντιμα και με πολύ αγάπη για τον άνθρωπο θα δουλέψω, ότι η Χαλκιδική μας πρέπει να πρωταγωνιστήσει, πρέπει να την υπηρετήσουμε με συνέπεια και με καθαρότητα κάποια στιγμή. Λοιπόν, να πούμε τα σίκα-σίκα και τη σκάφη-σκάφη. Έχει προβλήματα η Χαλκιδική πάρα πολλά και τα ξέρεις πολύ καλά. Λοιπόν, και θα σου έλεγα αυτό. Στήριξέ με, δεν θα χάσεις, γιατί τόσα χρόνια που πάταγες στο κουμπί και προτιμούσες την εκπομπή μου να τη δεις, δεν έχασες ποτέ και το ξέρεις.